Γεια σας παιδιά, σήμερα θα έχουμε ένα βίντεο στο οποίο θα παίζω Still a Brainrot Part 2. Και επιτέλους Τάσο μας δείχνει σε αυτή την τηλεόραση. Yay! Yay! Λοιπόν, να παίξουμε κανέναν φίλο μου. Θα μου πάρουν όμως το job σαχούρ. Οπότε δεν θα παίξω τέτοια, θα παίξω σαν... Άντε ρε, get out! Λοιπόν, θα παίξουμε Feed Your Car. Still a Brainrot. Όχι, γιατί θα μου πάρει το job σαχούρ. Και άντε να το πάρω. Όχι να το ξανακλέψω πίσω. Μη, δεν το έκλεψες, δεν το έκλεψα. Μην ακούω σχόλια. Πάμε. I'm not gonna grow bad. Τα hell. Ρε, χαμήλωσε εδώ, πάμε κάνα copyright. Πάμε. Πρέπει να τάισω το αυτοκίνητό μου. Λοιπόν, πάμε να το οδηγήσουμε. Πάμε. Μοναλικίνο. Αλλά ρε κοιτοκία. Άντε ρε, get out. Ωραία, μια στροφάρα, λαγιόγγι. Δεν πάει αυτό το αμάξι. Να δυναμώσω λίγο τον ήχο. Κόλλησε. Πάμε. Αγώνα ρικίνο. Αλλά ρίκι Τοκίο. Ούτε σέρι νάτσι μόντσε να πιάνω. Άσα μαγιάτε. Ωρε ντριφτάρα λα Γιώργη. Πάμε λίγο. Τι συμβαίνει. Λοιπόν, θα σου γράψουμε πρόστιμο επειδή οδηγάς στο χρασίδι. Γράφτε. Ω μερέντα. Ω μερεντούλα. Πάμε αγώνα ρεγίνα. Αλλά ρεκίτα κείο. Καλά σταματά. Ω, άλλο τι έχει εδώ. Τι είναι αυτό. Τι του δίνει να φάει. Δώσε μου ένα φρουτάκι. Ρε, δώσε μου φρούτο ρε. Ρε loser, δώσε μου ένα φρούτο. Θέλω αυτό εδώ. Α, Χριστέ, αυτό εδώ θέλω. Δώσ' μου φρούτο. Δώσε μου το. Δώσε μου το. Πόσα ρόμπαξ θέλει. 9 ρόμπαξ. Τυχερούλη, αλλά έχω 4, βασικά 3. Ολόφαρτε. Ο Τσέρι. Δικό μου το. Πόσα τι έχει κάνει ο τύπος. Ωραία. Μόνο άλλο εκείνο. Ανάζας, αυτός είναι που τράκα. Άντε ρε κετά. Μόνο άλλο εκείνο. Κάνεις ρε. Ρε. Το τρελό. Μπιμπιπ. Εσύ τι θες τώρα, Ωχ. Αυτό καστίζει. Τι σωσό. Όχι είδε. Μαμκάρ. Ωραία αμάξι έχει μα. Forever Park. Τι είναι αυτό.
jokers. Πόσο έχουν? Be as way just open room. Αύριο έχει admin abuse. Θέλετε να πούμε μαζί στο admin abuse 99 νύχτα? Βασικά όχι. Σήμερα είναι 8 η ώρα, λοιπόν. Άμα θέλετε γράψτε μου στα σχόλια τα ονόματά σας, να σας κάνω friends, να μπούμε μαζί στο 99 νύχτες. Λοιπόν, δεν ξέρω αν είναι σήμερα ή αύριο, νομίζω σήμερα. Τον τράκαρα. 1 trillion λέει. Can I have this? Can I have this please? This. 1 trillion λέει. Ρε καμένε. Δώσε μου αυτό. Το χρειάζομαι. Είναι για καλό σκοπό. Δώσε μου το ρε. What? Κάμε gift. Αντέ, δεν μπορώ να κάνω. Τι βλάκια, άντε ρε, get out. Λοιπόν. Are you smart? Λοιπόν. Χρήστο Αξιαλίδη. Σίγουρα θα το δεις αυτό το βίντεο. Πώς είναι έτσι ο παίκτης σου, ρε φίλε? Γιατί έχει ένα μήλο στο κεφάλι του. Πολύ Minecraft παίζεις, γιατί αυτό είναι κόλτενα. Αυτή εδώ πέρα την πλούζα δεν τη σχολιάζουμε. Έφαγα μπαν για πάντα, επειδή έβριζα. Αυτός ποιος είναι? Άντε ρε, get out. Άχρηστε loser. Το everything upgrade 3. Τι είναι και παίζει και σε private server. Αυτό είναι ό,τι πιο ακριβό υπάρχει σε όλο το Roblox. 31.000 Robux. 31.000 Robux είναι σαν να μου λες ότι έχεις εργοστάσιο παραγωγής Robux. Τι να κάνω αυτό? Sammy Chander? Oh no, Sammy Sket. 6-7. 6-7. Όπως βλέπετε έχω 2 Robux. Ξέρετε κάτι, θα μπω στη Brainerd. Λοιπόν, όχι βασικά, θα μπω στη Brainerd. Θα μπούμε 99 νύχτες στο δάσος. Let's do this. Λοιπόν, 3 ώρες, σε 3 ώρες είναι. Όσοι προλάβετε και μου γράψετε τα ονόματά σας και σας κάνω add, είστε οι τυχεροί. Άμα δεν προλάβετε δεν πειράζει, σε επόμενο admin abuse. Θέλω να πάω τον Better. Θα δω. 20% πιο γρήγορα, αυτό είναι τέλειο. Λοιπόν, έχετε 3 ώρες και καμία ώρα θα μου πάρει να κάνουμε το βίντεο, νομίζω καμία ώρα. Άντε ρε και τα outer που θέλω να παίξει μαζί μου. Τώρα θα με ρωτήσετε πώς θα φτάσω 50 μέρες, κάνοντας FK base. Και αυτό θα κάνουμε σήμερα. Και σε αυτό το παιχνίδι, εντάξει, άντε ρε get out. Είναι σαν να μου λες, για αυτό που σας έδειξα για το 31.000 Robux, σαν να θες να δεν έχεις λεφτά, αν έχεις 310 και θες απλά να τα πετάξεις στο νερό, ξέρω εγώ. Ό,τι λεφτά έχεις να το πετάξεις στο νερό, ρε φίλε, έτσι απλά. Έχω ένα όπλο, μην φάει την μούνιτσα στο βίντεο, μετά εκεί πέρα θα στεναχωρηθώ. Ή βασικά θα τον πολλούζε. Λοιπόν, γιατί είναι έτσι τα γραφικά, δεν έχουν φορτώσει καν, ρε! Φορτώστε, ρε! Μπιμπι μάμου μου, μιμι μάμου. Πον! Μι μάμου μου, μιμι μάμου, μιμι μάμου. Μην το βάλεις αυτό στο μόντο. Ω, μερέντα.
scammer get scam. Μα δεν σου ενδιαφέρει. Εδώ, όπα! Έλα εδώ ρε loser. Α, όχι, όχι, όχι. Πάρτο, μπουμ, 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 όχι ρε. Δεν μου δίνεις κι άλλη επιλογή ρε νουμπάκι, άντε ρε get out. Δεν νομίζω να έχει κανέναν άλλο λόγο μέσα. Όχι ρε το campfire. Βασικά στην πρώτη μέρα δεν κάνει κάτι, πρέπει να μας παρακολουθεί σαν το χάζω, σαν τον ηλίθιο πέρα. Τι να το κάνουμε τα τσίλις. Μας πάει το πλανήτη, όχι, δεν φάνε αυτό να... Άμα τώρα ήμουν 1000 μέρες, ξέρω εγώ, δεν γίνεται καν αυτές 1000 μέρες. Ή γίνεται, δεν έχω φτάσει τόσο πολύ, δεν είμαι τόσο χαμένος. Αυτό το έπρεπε να το πω. Μερέντα. Αλλά φέρε εδώ coal να βάλουμε στη φωτιά μην πεθάνει. Όχι στην κυριολεξία μην πεθάνει. Και θα πάω να σώσω το παιδί. Ωραία, είναι από εκεί το παιδί. Έχω εδώ πέρα το όπλο μου, όπως βλέπετε. Night is approaching, δεν με ενδιαφέρει. Άμα ήμουν τώρα ημέρα 100 ξέρω εγώ θα τρέχασα το μωρό πίσω στο campfire και να το παιδάκι. Τώρα ξέρω εγώ θα με πανιστούν οι λύκοι, αυτό κάνει πάντα. Πάει το λυκάκι, γιατί μου θυμίζει τους λύκους από το Minecraft. Τώρα θα μου πείτε τι λες, αλλά όντως. Τώρα δεν έχω σφαίρες, τι κάνω, πάω και ψοφάω, όχι. Το κάνω pro player, ναι. Ξέρω εγώ πεθαίνω. Κοίτα εδώ ρε, πως παίζω. Ναι! Παιδιά δεν ξέρω πως ζω, δείτε εδώ τη ζωή μου, έχει πάει, βασικά 1% είναι. Όσοι βλέπετε, τι φάση. Έλα ρε, άντε ρε get out. Good shot. Έλα πρέπει να σώσει το παιδάκι γλίγολα. Έλα τρέχα πάρε και την μπριζόλα, βασικά πάρε όλο το φαΐ. Φαντάζεσαι να βάζω τις κάρεκλες. Λοιπόν παίρνω αυτό και τρέχω. Απλά τρέχω για να προλάβω να αφήσω το παιδί. Και ξέρω εγώ το πατάω κατά λάθος, όχι, το φάω. Όχι, μη μου κάνεις τέτοιο, μη μου το βάλεις σε νερά, όχι, πλησιάζει. Βάζω γρήγορα. Πρόλαβα. Ναι, έλα, πρόλαβα, δεν ξέρω. Όχι, έλα. Σκάμερ. 2, 3, 4, 5. Έλα ρε, δώσε μου μπάνι φου τώρα όμως. Μπάνι. Άιντε ρε loser. Πανατσίλι. Μερέντα. Καλά με είχαμε φτάσει, εγώ έχω φύγει. Άντε ρε get out. Ρε φίλε, κάνω ολόκληρο βίντεο, γιατί πάντα εσύ παστακώνεσαι. Και ξέρω εγώ πεθαίνω. Λοιπόν, αυτό ήταν το σημερινό βίντεο. Get out.